Η Σχολή Αρχιτεκτών Μηχανικών του Πολυτεχνείου Κρήτης ιδρύθηκε τον Ιούνιο του 2004 και αποσκοπεί στην εκπαίδευση και υψηλή κατάρτιση με γνώσεις που καλύπτουν ένα ευρύ φάσμα θεμάτων της τέχνης, της τεχνολογίας και της επιστήμης, συνδέοντας τη θεωρία με το σχεδιασμό. Σύμφωνα με τον ιδρυτικό της νόμο, έχει αποστολή και σκοπό να καλλιεργεί και να προάγει τη γνώση με τη διδασκαλία και την έρευνα των επιστημονικών περιοχών της αρχιτεκτονικής, της πολεοδομίας και της χωροταξίας, της αρχιτεκτονικής τεχνολογίας, της προστασίας και αποκατάστασης μνημείων και συνόλων, καθώς και της περιβαλλοντικής οικολογικής διάστασης του αρχιτεκτονικού σχεδιασμού. Οι εγκαταστάσεις της σχολής βρίσκονται στα Κουνουπίδιανά και αποτελούνται από μία σειρά κτηρίων, εργαστηρίων και αιθουσών για θεωρητικές παραδόσεις, όπου φιλοξενούν το σύνολο των φοιτητών και των καθηγητών της σχολής, όπως βλέπετε στις συγκεκριμένες φωτογραφίες. Η αρχιτεκτονική εν γέννη είναι μία τέχνη που ισορροπεί μεταξύ της θεωρίας και της πράξης, ισορροπεί μεταξύ της τέχνης και της επιστήμης. Ο Βιτρούβιος, ένας πολύ σημαντικός αρχιτέκτονας της ρωμαϊκής εποχής, ο οποίος έγραψε και το πρώτο σημαντικό βιβλίο περί αρχιτεκτονικής, αναφέρει ότι η αρχιτεκτονική έχει τρεις πυλώνες. Έχει να κάνει με την στερεότητα και τη στιβαρότητα του κτηρίου, έχει να κάνει με τη χρησιμότητα και την άνεση που έχουμε μέσα σε αυτό και τέλος, ο αρχιτέκτονας έχει να κάνει και με την ομορφιά που έχει αυτό το κτίριο που σχεδιάζει. Έτσι λοιπόν, η αρχιτεκτονική σε σχέση με τις άλλες τέχνες, όπως για παράδειγμα τη ζωγραφική ή τη γλυπτική, παρουσιάζει την ιδιαιτερότητα ότι έχει και μία χρηστικότητα, έχει και μία καθημερινή χρηστικότητα με την οποία ο αρχιτέκτονας έρχεται σε σχέση και οφείλει να την επιλύσει. Στην αρχιτεκτονική σχολή έχουμε διαφορετικά πεδία και επιστημονικές περιοχές, διαφορετικούς τομείς γνώσης και έρευνας, στους οποίους επιμερίζονται οι σπουδές του αρχιτέκτονα μηχανικού. Έτσι, υπάρχει το βασικό μάθημα που είναι η ίδια η αρχιτεκτονική, πολλές φορές ονομάζεται και αρχιτεκτονικός σχεδιασμός. Υπάρχουν μαθήματα αστικού σχεδιασμού, πολεοδομίας και χωροταξίας, μαθήματα προστασίας και αποκατάστασης μνημείων και συνόλων, μαθήματα αρχιτεκτονικής τοπίου, μαθήματα ιστορίας και θεωρίας της αρχιτεκτονικής, τέχνης και πολιτισμού, μαθήματα αρχιτεκτονικής τεχνολογίας, μαθήματα βιοκλιματικού σχεδιασμού, μαθήματα χρήσης των ψηφιακών τεχνολογιών και ενσωμάτωσής τους στο σχεδιασμό, μαθήματα που έχουν να κάνουν με το σχεδιασμό σε μικρή κλίμακα, δηλαδή εσωτερικούς χώρους ή έπιπλα, και μαθήματα που έχουν να κάνουν με τα εικαστικά και τη ζωγραφική. Έτσι λοιπόν, η σχολή μας, η Σχολή των Αρχιτεκτώνων Μηχανικών, διαθέτει και τα ανάλογα εργαστήρια, θεσμοθετημένα εργαστήρια, μέσα στα οποία θεραπεύονται όλοι αυτοί οι τομείς που αναφέρθηκαν. Η αρχιτεκτονική σπουδή, όπως και η εφαρμογή του επαγγέλματος, χρησιμοποιεί κυρίως σκίτσα, κολάζ και σχέδια. Αυτή εδώ η εικόνα ουσιαστικά μας δείχνει με ποιο τρόπο η αρχιτεκτονική επιστήμη και τέχνη εξασκεί την περιοχή στην οποία ερευνά. Είναι ένα βαθύτατο δημιουργικό επάγγελμα, όπως και οι σπουδές. Και βλέπετε ότι προσπαθούμε να βρούμε πολλούς διαφορετικούς τρόπους ώστε να απεικονίσουμε το χώρο, τον κόσμο, την πόλη, το περιβάλλον και κατόπιν με αυτή την απεικόνιση να μεταδώσουμε την ιδέα μας, την ιδέα του πώς μετασχηματίζεται ο χώρος, η πόλη και το περιβάλλον
μέσα από την πρόταση της αρχιτεκτονικής σύνθεσης, μέσα από την πρόταση ή την κατασκευή ενός κτηρίου, ενός υπαίθριου χώρου, μιας πλατείας, ενός κομματιού της πόλης, ολόκληρης πόλης, ή απλά μιας συγκεκριμένης κατασκευής που μπορεί να είναι κάτι σε πιο μικρή κλίμακα. Ένα στέγαστρο, ένας πύργος, όπως βλέπετε εδώ κάτω αριστερά συγκεκριμένα, ή μία αποκατάσταση ενός κτηρίου, ή απλά η απεικόνιση με ένα προσωπικό τρόπο και μία προσωπική εκφραστική γραφή μιας περιοχής. Για παράδειγμα, βλέπουμε εδώ πάνω αριστερά κολλάζ και απεικονίσεις από το ενετικό λιμάνι στα Χανιά και το Φάρο συγκεκριμένα, ή από το παλιό ιστορικό κέντρο των Χανίων, όπου είναι προσπάθειες των φοιτητών μας να αποδώσουν το χώρο. Ένα άλλο εργαλείο και τρόπος διερεύνησης και εξάσκησης της αρχιτεκτονικής σκέψης και πρότασης είναι η κατασκευή μακέτας. Μακέτας υποκλίμακα δηλαδή, που απεικονίζει πάλι την πραγματικότητα και την πρόταση. Βλέπετε εδώ πάλι μία σειρά από μακέτες, για παράδειγμα κάτω αριστερά, μία μακέτα μεγάλης κλίμακας που απεικονίζει την περιοχή του ενετικού λιμανιού στα Χανιά και μία πρόταση σε μία εργασία ενός φοιτητή μας. Ή πάνω δεξιά απεικονίζεται μία πλατεία στη Θεσσαλονίκη και ένα κτίριο, μουσείο, μαζί με την πλατεία. Ή ενδιάμεσα είναι μια σειρά από στέγαστρα σε μια άλλη κλίμακα, όπου είναι φτιαγμένα με παρμή. Ή κάτω δεξιά βλέπετε δύο κτίρια, ένα μεγαλύτερης κλίμακας και ένα μικρότερο, με πολύ διαφορετικά υλικά, ξύλο, μπάλσα, χαρτόνι, βλέπετε γυαλί, βλέπετε πλεξιγκλάς ή ακόμα μέχρι και πανί. Ένας άλλος τρόπος που δουλεύεται η αρχιτεκτονική σκέψη και η αρχιτεκτονική σύνθεση και κατ' επέκταση έχει κατακλείσει τις αρχιτεκτονικές σπουδές είναι η δουλειά στον υπολογιστή με αρχιτεκτονικά προγράμματα απεικόνισης του χώρου και κατ' επέκταση μέσω αυτών η διαμόρφωση και η δημιουργία τρισδιάστατων απεικονίσεων, δηλαδή σχεδίων σε την τρίτη διάσταση που μας απεικονίζουν την πρόταση. Βλέπετε κάτω αριστερά ένα κτίριο ή μία πρόταση υπαίθριου χώρου στην Τάφρο, στην δυτική πλευρά του τείχου στα Χανιά. Πάνω αριστερά ένα στέγαστρο με έναν πάρα πολύ δημιουργικό και σύγχρονο τρόπο, μια ιδέα πάρα πολύ σύγχρονη, ή μία επέμβαση πάνω δεξιά, πάει στο βυζαντινό τείχος αυτή τη φορά, στο κέντρο των Χανίων, μία αποκατάσταση και επέμβαση με μια κατασκευή μεταλλική που απεικονίζει και επαναφέρει τον βυζαντινό πύργο. Αυτός λοιπόν είναι ένας τρίτος τρόπος, πάρα πολύ σύγχρονος, που προσπαθούμε να προσεγγίσουμε την αρχιτεκτονική ιδέα και να απεικονίσουμε πώς θα είναι στο μέλλον, στο χώρο, όταν κατασκευαστεί. Όσον αφορά τα μαθήματα που διδάσκονται, το βασικό μάθημα είναι το μάθημα του αρχιτεκτονικού σχεδιασμού. Είναι ένα μάθημα το οποίο υπάρχει σε όλα τα εξάμηνα των σπουδών, και στο οποίο ουσιαστικά εξασκούμαστε στη βασική δουλειά του αρχιτέκτονα, που είναι ο σχεδιασμός κτηρίων σε μεγαλύτερη ή σε μικρότερη κλίμακα. Δηλαδή, ξεκινάμε τα θέματά μας από πιο μικρά κτίρια. Όταν λέμε θέματα, εννοούμε δηλαδή τις ασκήσεις που κάνουμε στο μάθημα αυτό. Οι ασκήσεις αφορούν στην ουσία στο σχεδιασμό καθεαυτό κτηρίων. Και η διαδικασία που ακολουθείται είναι ότι ξεκινάμε από τα αρχικά σκίτσα και φτάνουμε μέχρι και το τελικό κτίριο. Και το αποδίδουμε αυτό με τα μέσα που είδατε πιο πριν. Δηλαδή σκίτσα, σχέδια, μακέτες, κολλάζ και τρισδιάστατες απεικονίσεις. Πολύ σημαντικό
μάθημα επίσης είναι αυτό τα μαθήματα που έχουν να κάνουν με την πόλη και την πολεοδομία, διότι τα κτίρια που σχεδιάζουμε τις πιο πολλές φορές βρίσκονται εντός ενός αστικού ιστού, τον οποίο ο αρχιτέκτονας ουσιαστικά στον οποίο παρεμβαίνει, καθώς και εκείνος σχεδιάζει τμήματα του ιστού αυτού. Πολλά μαθήματα ασχολούνται λοιπόν με το σχεδιασμό τμήματων πόλεων ή ακόμα και με το σχεδιασμό ολόκληρων πόλεων. Ένα μεγάλο τμήμα των αρχιτεκτονικών σπουδών είναι επίσης, έχει να κάνει με την προστασία και αποκατάσταση μνημείων και συνόλων. Πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό των καινούριων οικοδομών, αν θέλετε, είναι ουσιαστικά αφορούν σε επεμβάσεις σε υφιστάμενα κελίφη, όπως για παράδειγμα στην παλιά πόλη των Χανίων, σε διάφορα κτίσματα με έτσι εγνωσμένη ιστορικότητα. Οι αρχιτέκτονες λοιπόν οφείλουν να γνωρίζουν και αυτό το κομμάτι που είναι η επέμβαση ουσιαστικά με έναν ευαίσθητο τρόπο, χωρίς να χαλάσουμε το κέλυφο στο υφιστάμενο, να του προσδώσουμε νέες χρήσεις και νέα αξία. Και αυτό διδάσκεται, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι των αρχιτεκτονικών σπουδών στη Σχολή Αρχιτεκτών. Μια άλλη επιστημονική περιοχή της αρχιτεκτονικής είναι η σχέση μας με το φυσικό τοπίο, η σχέση μας με τη φύση, που αυτά είναι θέματα που απασχολούν την αρχιτεκτονική τοπίου. Δηλαδή το σχεδιασμό υπαίθριων χώρων, ενός πάρκου, ενός παραλιακού μετόπου, μιας ακτογραμμής ή μιας κατασκευής, είτε κτηριακής είτε μη κτηριακής, σε ένα τοπίο, στην Ήπεθρο. Πράγματα που έχουν μεγάλη σημασία σήμερα πια και θέματα, ειδικά στην εποχή της κλιματικής αλλαγής και της περιβαλλοντικής κρίσης. Άλλο πολύ σημαντικό επιστημονικό πεδίο είναι το επιστημονικό πεδίο της ιστορίας και θεωρίας της αρχιτεκτονικής, της ιστορίας της τέχνης και της ιστορίας του πολιτισμού, που είναι αντικείμενα που άπτονται της ιστορικής ανάλυσης και θεωρητικής προσέγγισης σε σχέση με την αρχιτεκτονική από το παρελθόν μέχρι σήμερα. Ένα πολύ σημαντικό επίσης επιστημονικό πεδίο που χρειάζεται ο αρχιτέκτονας ως εφόδιο προκειμένου να υλοποιήσει τις ιδέες του είναι η αρχιτεκτονική τεχνολογία, δηλαδή μία σειρά γνώσεων, τεχνικών γνώσεων που έχουν να κάνουν με την κατασκευή των κτηρίων ή των διαμορφώσεων ή των σκέψεων και των κατασκευών του αρχιτέκτονα από μία κλίμακα πολύ μικρή μέχρι μία κλίμακα πάρα πολύ μεγάλη, προκειμένου να έχει την ικανότητα και τις γνώσεις να υλοποιήσει, να στηρίξει και να κατασκευάσει πλέον σε κλίμακα ένα προς ένα τις ιδέες του, όσο και αν είναι αυτές προκλητικές, θαραλές και ριζοσπαστικές. Στην εποχή της κλιματικής αλλαγής είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό τα κτίρια που σχεδιάζουμε να μην βλάπτουν το περιβάλλον, να μην συμβάλλουν στο φαινόμενο του θερμοκηπίου, αντίθετα να είναι φιλικά σε αυτό και να έχουν χαμηλή κατανάλωση ενέργειας τόσο κατά τη λειτουργία τους, όσο και κατά την κατασκευή τους. Με αυτό το κομμάτι ασχολείται ο βιοκλιματικός σχεδιασμός, ο οποίος θεραπεύει το αντικείμενο του σχεδιασμού κτηρίων με υλικά φυσικά και φιλικά προς το περιβάλλον και την ανάπτυξη συστημάτων τέτοιων ώστε η κατανάλωση ενέργειας να είναι ελάχιστη και αυτό συνδυάζεται και με την ενδεχόμενη παραγωγή ενέργειας από τα ίδια τα κτίρια. Έτσι λοιπόν έχουμε και τέτοια μαθήματα που ασχολούνται με το βιοκλιματικό σχεδιασμό. Επίσης, οι ψηφιακές τεχνολογίες είναι ένα σημαντικό κομμάτι της αρχιτεκτονικής παιδείας πλέον, διότι οι υπολογιστές είναι η πλέον σύγχρονη τεχνολογία που υπησέρχεται στην οικοδομή. Έτσι, μαθαίνουμε πώς να χρησιμοποιούμε τον υπολογιστή
τόσο για να μας βοηθήσει στην παραγωγή μορφών οι οποίες δεν θα μπορούσαν να παραχθούν διαφορετικά, όσο και στην κατασκευή τέτοιων μορφών με μηχανήματα τα οποία είναι καθοδηγούμενα από υπολογιστή, αλλά βέβαια και τη χρήση πιο στάνταρ προγραμμάτων, τα οποία είναι πλέον ουσιαστικά καθημερινότητα στην επαγγελματική ζωή του αρχιτέκτονα. Τέλος, όπως αναφέρθηκε και πιο πριν, η σχέση της αρχιτεκτονικής με την τέχνη θεραπεύεται από τα μαθήματα που έχουν να κάνουν με τη ζωγραφική και στα οποία οι φοιτητές εξασκούνται στην διάκριση και στην ματιά που οφείλουν να έχουν πάνω στα πράγματα, την εικαστική ματιά που οφείλουν να έχουν πάνω στα πράγματα, εξασκούμενοι στο σχέδιο, στις συνθέσεις πάνω στον πίνακα, τόσο με μολύβι ή μελάνι, όσο και με χρώμα. Από όλα αυτά, συνοψίζουμε ότι η αρχιτεκτονική σπουδή, όπως και η αρχιτεκτονική τέχνη και επιστήμη, αλλά και εφαρμογή, είναι ένα πεδίο που αφορά και τη θεωρία και την πράξη. Άρα, έχουμε και θεωρητικά μαθήματα και εργαστηριακά μαθήματα. Τα εργαστηριακά μαθήματα, όπως βλέπετε στις συγκεκριμένες εικόνες, διαδραματίζονται στα σχεδιαστήρια της σχολής μας, με ενεργό συμμετοχή όλων των φοιτητών και των διδασκόντων, με την κατασκευή, όπως είπαμε, μακέτας, τρισδιάστατων σχεδίων, σχεδίων στο χέρι, με πολλές διαφορετικές κλίμακες. Είναι έτσι μια δημιουργική ατμόσφαιρα σε καθημερινή βάση που απασχολεί τους φοιτητές μας με μεγάλη διάρκεια μέσα στη μέρα, στη βδομάδα και στο εξάμεινο. Η σχολή επίσης υποστηρίζεται από μια σειρά εκπαιδευτικών επισκέψεων και εκδρομών στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, καθότι είναι ανάγκη να υπάρχει βιωματική και προσωπική εμπειρία του κάθε ενός φοιτητή με τα κτίρια, είτε κτίρια μνημεία, όπως βλέπετε συγκεκριμένα επίσκεψη στον Παρθενώνα στην Ακρόπολη στην Αθήνα, είτε στο εξωτερικό που έχουμε πάρα πολλά εξαιρετικά δείγματα σύγχρονης αρχιτεκτονικής, τα οποία είναι βέβαια ζωντανά σχολεία για κάθε έναν από εμάς και για τους φοιτητές μας. Αντίστοιχα λοιπόν, εδώ βλέπουμε εν συντομία το πρόγραμμα σπουδών μας, όπου αποτελείται από μία σειρά από θεματικές όπως τις εξηγήσαμε πριν και τελικά οι σπουδές ολοκληρώνονται με μία ερευνητική και μία διπλωματική εργασία, που είναι και το απάβγασμα της σκέψης και της γνώσης των φοιτητών στο τέλος των σπουδών του καθενός και της κάθε μιας φοιτητριάς μας, όπου ουσιαστικά απεικονίζουν και αντιπροσωπεύουν την προσωπική του πορεία μέσα στη σχολή. Η σχολή τα τελευταία χρόνια έχει δημιουργήσει και δει ένα πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών με δύο ειδικεύσεις. Η πρώτη αφορά τον τουρισμό, τον πολιτισμό και τον μεσογειακό χώρο και η δεύτερη ολοκληρωμένη προστασία ιστορικού δομημένου περιβάλλοντος με προηγμένες τεχνολογίες και υλικά. Η σχολή διαθέτει μια πληθώρα εργαστηρίων. Υπάρχει το εργαστήριο ψηφιακών μέσων, στο οποίο οι φοιτητές μπορούν να εξασκηθούν στη χρήση των υπολογιστών, στην τρισδιάστατη απεικόνηση κτηρίων και συνόλων. Επίσης, να τυπώσουν τα σχέδιά τους. Και αυτό το εργαστήριο είναι ένα εργαστήριο το οποίο έχει και ερευνητικό αντικείμενο που έχει να κάνει με την virtual reality. Επίσης υπάρχει το εργαστήριο ψηφιακών κατασκευών και ταχείας πρωτοτυποποίησης, στο οποίο μπορεί κανείς να κατασκευάσει μορφές απευθείας από αρχεία υπολογιστή, διαθέτοντας τα αντίστοιχα μηχανήματα. Και αυτό είναι και το ερευνητικό πεδίο του εργαστήριου αυτού, ενώ ταυτόχρονα το εργαστήριο αυτό στην ουσία προσφέρεται για την κατασκευή των μακετών των φοιτητών για τις εργασίες τους. Το εργαστήριο μεταβαλλόμενων εφιών περιβαλλόντων ασχολείται με την ενσωμάτωση έξυπνων συστημάτων στις κατασκευές,
και έχει και αυτό ένα έτσι πολύ μεγάλο και ευρύ πεδίο ερευνητικών ενδιαφερόντων, στα οποία οι φοιτητές μπορούν να ασχοληθούν αν το επιθυμούν. Το Εργαστήριο Τεκμηρίωσης και Αποκατάστασης Ιστορικών Κτηρίων και Συνόλων, το οποίο ασχολείται με την αποκατάσταση ιστορικών δομών, την ανάδειξή τους, την αποτύπωσή τους και την τεκμηρίωσή τους. Και το ερευνητικό το αντικείμενο είναι ακριβώς αυτό, που δηλαδή η αποκατάσταση κτηρίων και η ιστορική τους ανάδειξη στο σωστό πλαίσιο. Σε συμπέρασμα, διαπιστώνουμε ότι η αρχιτεκτονική σπουδή καλύπτει μια ευρύτητα πεδίων και δυνατοτήτων εξειδίκευσης που αφορούν την αρχιτεκτονική, την τυριακή αρχιτεκτονική, την πολεοδομία και τη χωροταξία, την προστασία και αποκατάσταση μνήμιων και συνόλων, την αρχιτεκτονική τοπίου, την ιστορία και θεωρία, την αρχιτεκτονική τεχνολογία και το βιοκλιματικό σχεδιασμό. Όλα αυτά μπορείτε να τα έχετε πρόσβαση και μόνοι σας για πληροφορίες και για περαιτέρω διερεύνηση στην ιστοσελίδα της σχολής, όπως βλέπετε γραμμένο στο κάτω μέρος της εικόνας, και αριστερά παρατηρούμε κάποιες εικόνες από τις εγκαταστάσεις της σχολής στα Κουνουπιδιανά. Εδώ έχει ενδιαφέρον να πούμε ότι οι δουλειές των φοιτητών μας, είτε οι διπλωματικές τους, είτε οι ερευνητικές τους, είτε οι συμμετοχές τους σε φοιτητικούς διαγωνισμούς, έχουν φέρει πάρα πολλές διακρίσεις. Συγκεκριμένα βλέπουμε αριστερά τη διεθνή διάκριση του Δημήτρη Σεργεντάκη σε ένα διεθνή διαγωνισμό σχεδιασμού, με το πρώτο βραβείο στην κατηγορία κατασκευών για το σπίτι, έτσι, κατασκευών μικρής κλίμακας, ή την διεθνή διάκριση των φοιτητών μας Μαρκοζάνη, Ζερβουδάκη και Ζουγανέλη σε ένα διαγωνισμό αρχιτεκτονικής τοπίου στη Θεσσαλονίκη, ή πάλι τη διεθνή διάκριση δύο φοιτητριών μας, της Θεοδόρας Μόσου και της Σοφίας Νεφέλης Ματσούκη, σε δεύτερη θέση στον αρχιτεκτονικό διαγωνισμό με θέμα μια σχολή καλών τεχνών στο Λονδίνο, όπως βλέπετε συγκεκριμένη περίπτωση. Όπως να πούμε ότι πολλές φοιτητικές εργασίες και διπλωματικές έχουν αναγνώριση και σε θεωρητικό επίπεδο και γίνεται αναφορά τους είτε σε ανακοινώσεις σε συνέδρια, είτε σε επιστημονικά ερευνητικά κέντρα στην Ευρώπη και στο εξωτερικό και στην Αμερική. Αυτή ήταν μία λοιπόν συνολική συνοπτική περιγραφή σε σχέση με τη Σχολή Αρχιτεκτών Μηχανικών του Πολυτεχνείου Κρήτης, τις σπουδές, τα ερευνητικά πεδία που καλύπτει και την καθημερινότητα στη σχολή και την εφαρμογή της αρχιτεκτονικής πράξης και σπουδής. Σας ευχαριστούμε πολύ.